Ναι, είμαι μέσα στο toy αυτή τη στιγμή. Θα πάω να πάρω το level σήμερα, πάω και 66, θα πάω καινούργια skills. Όχι, όχι ρε μαλακα, όχι, αμώ το σύστο μου. Έπεσε μου το helmet. Έπεσε μου το helmet, συν 6 το helmet. Πάρω τηλέφωνο το, πάρω τηλέφωνο. Μαλάκα, έπεσε μου το helmet. Έπεσε μου το helmet. Λοιπόν, θα μπει. Με ενδιαφέρει να μπεις μέσα αυτή τη στιγμή να με έρθει να με κάνει ρες. Αρθεί να πάρεις και το helmet. Συν 6 το helmet. Γαμώ το σύστο μου. Μπε μέσα. Άγια μη σου. Πάρω την A. Έλα ρε, τι κάνεις ρε κομμή. Ας σου πω, είσαι μέσα Lineage. Μπορείς να βρεις να κάνω μια χάρη. Είμαι στο το, έχω ψοφήσει, έπεσε μου το helmet. Συν 6 το... Μα σε τώρα. Γαμώ το σύστο σου καριόλα.